Τον έχουμε, τώρα θα μας ακούσει κιόλας αυτός. Θα σας δούμε σε πολύ λίγο, σας βλέπουμε. Καλημέρα κύριε Υπουργέ. Με την μπάλα του μπάσκετ από πίσω, Υπουργέ, βλέπω εκεί το πρόγραμμα αθλητισμού το έχετε στην πρώτη γραμμή και στο Υπουργείο. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, καταρχάς ένα πρώτο σχόλιο για την υποψηφιότητα και στο όνομα του Σταύρου Δήμα. Αν δεν μου βάλουν εδώ το μικρόφωνο καλά, να μην αυτό δεν μπορώ να κάνω. Το ακουστικό. Τότε ερχόμαστε εμείς λίγο στο πλατό, να πάει ο τεχνητικός μας να βοηθήσει τον Υπουργό και να επιστρέψουμε αμέσως. Έλα Γιάννη, πες την κουβέντα. Θα ήθελα να πω κύριε Οικονόμου ότι από το ρεπορτάζ τουλάχιστον που έχουμε στις 18 του μηνός στη Σύνοδο Κορυφής δεν πρόκειται να προκύψει κάποιο καινούριο στοιχείο. Δηλαδή, χοντρικά το χρονοδιάγραμμα πολύ γενικά υπάρχει ότι η Ελλάδα έχει καταρχάς μία δίμηνη παράταση του μνημονίου. Σε αυτούς τους 2 μήνες, μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου, έχει ουσιαστικά μία διπλή διαπραγμάτευση. Η πρώτη είναι να ολοκληρώσει την συμφωνία, την αξιολόγηση με την Τρόικα, να ψηφίσει τα μέτρα, τα οποία, για να μην παρεξηγούμαστε και να τα λέμε ξεκάθαρα, τα περισσότερα είναι πράγματα τα οποία θα έπρεπε να είχαν γίνει από την κυβέρνηση και δεν έγιναν, δεν προχώρησαν τα τελευταία 2-3 χρόνια. Τα περισσότερα από αυτά μπορούμε να το συζητήσουμε αυτό αναλυτικά. Και με το ασφαλιστικό τι έπρεπε να έχει γίνει και με το μισθολόγιο, ακόμα και με το ΦΠΑ. Λοιπόν, και μέχρι τις 28 Φεβρουαρίου λοιπόν θα πρέπει να ολοκληρωθεί με ποιους όρους η Ελλάδα, η Ευρωπαϊκή Ένωση θα πάρει στην Ελλάδα την κάλυψη με την πιστωτική γραμμή. Αυτά είναι χοντρικά. Δεν νομίζω να υπάρξει κάποια νέα εξέλιξη και ειδικά όταν το κλίμα στην Ελλάδα είναι αβέβαιο από την Ευρώπη. Δεν νομίζω ότι θα έχουμε κάποιο καινούριο. Όχι, επειδή είπατε ότι περιμένετε στις 18 κάποια καινούργιο στοιχείο, ας πούμε. Αυτό. Εγώ τώρα είμαι ένας απλός βουλευτής. Φανταστείτε λοιπόν τον πολίτη ο οποίος δεν συμμετέχει. Όλοι είμαστε απλοί βουλευτές αυτή τη στιγμή. Εν ώψη της εκλογής. Ο κύριος Κωνσταντινόπουλος είναι υφυπουργός. Δεν είμαστε όλοι λοιπόν. Ο κύριος Αναγνωστάκης είναι γραμματέας πολιτικής ομάδας. Άλλο λέω. Κυρία Πατριανάκου, μην με διορθώνετε, γιατί ξέρω ακριβώς τι λέω. Αλλά θέλω να μιλήσω. Για την εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας όλοι πάμε ως απλοί βουλευτές για να επιλέξουμε. Έχετε κάποιο άγχος να μην μιλήσω? Όχι κύριε Οικονόμου τώρα. Ίσα-ίσα έχω άγχος να μιλήσετε. Αφήστε με να πω 2 κουβέντες, μου αφήσετε το λόγο. Ναι κύριε Οικονόμου. Λοιπόν, εγώ λέω το εξής, ότι εγώ ως απλός βουλευτής έχω πολλά κενά. Φανταστείτε ένας πολίτης ο οποίος δεν συμμετέχει στα κέντρα αποφάσεων ή στην ενεργό πολιτική ζωή. Και λέω το εξής. Εγώ λοιπόν που είμαι βουλευτής και είμαι και χρόνια βουλευτής, έχω πολλά κενά σε αυτή τη συζήτηση. Άλλοι τη λένε διαπραγμάτευση, άλλοι τη λένε συζήτηση, άλλοι δεν τη λένε τίποτα. Εγώ τη λέω διαπραγμάτευση. Που κάνει η κυβέρνηση για να κλείσει το μνημονιακό κύκλο, γιατί ακόμα δεν έχουμε μπει στο μεταμνημόνιο κύκλο. Εδώ ακόμα προσπαθεί η κυβέρνηση, ενώ τον Σεπτέμβριο μας έλεγε εδώ σε πάνελ, κυρία Πατριανάκου, συζήταγαν οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης το όραμά τους για την μεταμνημονιακή Ελλάδα. Πώς θα διαπραγματευτούν τη διαχείριση του χρέους. Εδώ έχουν κάνει ένα πισωγύρισμα, έχει ένα ολόκληρη κουβέντα εδώ αν είναι πισωγύρισμα ή οπισθοδρόμηση. Σε πάνελ πάλι. Η επαναχώρηση είναι. Και εγώ λέω ότι είναι ένα πισωγύρισμα, ότι η κυβέρνηση έχει γυρίσει κάποια βήματα πίσω, τουλάχιστον επικοινωνιακά, και αυτό το πληρώνει τώρα και στις μετρήσεις. Λέω, εκτιμώ, ότι προσπαθεί να κλείσει το προηγούμενο κύκλο. Υπάρχουν αυτά που είπατε οι εκκρεμότητες. Τις βγάζει η Τρόικα. Η κυβέρνηση λέει δεν υπάρχουν, η Τρόικα λέει υπάρχουν εκκρεμότητες του προηγούμενου κύκλου. Πρέπει να υπάρξει μια συμφωνία. Συμφωνία γιατί? Όχι να πάμε ένα βήμα μπροστά για να κλείσουμε τα προηγούμενα. Και εγώ λέω, δεν πρέπει να μάθω ποια είναι αυτή η συμφωνία. Λέτε εσείς μέτρα. Κυκλοφορούν email, non-paper. Όλοι πρέπει να το μάθουμε, κύριε Οικονόμου. Αυτή την αλήθεια που είπε και ο Κωνσταντινόπουλος δεν καταλάβουμε. Και δεν θέλω να μιλήσουμε με τον απλό βουλευτή, που είμαι εγώ και εσείς, αλλά θέλω να μιλήσουμε με τους ηθήνοντες και τους αρμοδίους, που λέει ο κόσμος. Και δεν πάτε να τους λέτε. Λοιπόν, δεν χρειάζεται να πάω. Δεν χρειάζεται να πάω. Τους βρίσκω στη Βουλή, κύριε Κωνσταντινόπουλε. Δεν κάνω ένα αίτημα για προσωπική διευθέτηση. Και λέω λοιπόν. Ποια είναι η θέση σας? Δεν είναι, θα τη μάθετε. Τα non-paper ή τα εγώ σας είπα τη θέση του Πασόκ. Έτσι, μα είναι στη συζήτηση. Αυτό λέει τώρα ο κύριος Οικονόμου. Αυτό μας λέει τώρα. Πάμε τώρα, κύριε Οικονόμου. Πάμε τώρα στην κυβέρνηση. Ποια είναι η θέση? Είναι εδώ ο κύριος Λοβέρδος. Πάμε στην κυβέρνηση. Μου λένε θα κάνουμε διαπραγμάτευση. Μπορώ να μάθω εγώ ως απλός βουλευτής ποια είναι η όρια της διαπραγμάτευσης και το αποτέλεσμα. Κύριε Υπουργέ, τώρα να πάρουμε την απάντηση. Περιμένω ένα αποτέλεσμα για να κρίνω και εγώ τι θα κάνω. Λοιπόν, μας ακούει. Συνήθως τα μαθαίνουμε τα νέα κατόπιν εορτής. Ωραία, να πάρουμε εδώ την απάντηση. Κύριε Υπουργέ, προφανώς παρακολουθείτε τη συζήτησή μας. Εγώ ήθελα να σας ρωτήσω για ένα πρώτο σχόλιο να λάβουμε από εσάς για το Σταύρο Δήμα. Ωστόσο, ένα ερώτημα που έχει τεθεί από τον Βασίλη Οικονόμου είναι πότε θα μάθουν οι υπόλοιποι βουλευτές, όπως λέει ο Βασίλης Οικονόμου, γιατί το βάρος έχει πάσει στους ανεξάρτητους, αν θα υπάρξει συμφωνία και τι είδους συμφωνία θα είναι αυτή, για να προχωρήσει
ή στη μία απόφαση, στην άλλη εν ώψη της εκλογικής περίοδου της Δημοκρατίας. Τι συμφωνία, δεν καταλαβαίνω το. Εν ώψη με την Τρόικα. Δηλαδή η συμφωνία που μετατίθεται μετά τις 29 Δεκεμβρίου. Κοιτάξτε να δείτε. Εμείς είχαμε μια τακτική, νομίζω πάρα πολύ λογική, να κλείσουμε το πρόγραμμα. Δεν θέλαμε να αφήσουμε κρεμότητες με πονηρό τρόπο για να τις πάρει ο επόμενος. Ανεύθυνα να μην κλείνουμε εμείς τα θέματα για να τα φορτώσουμε στον επόμενο, αν δεν βγει πρόεδρος Δημοκρατίας και έχουμε εκλογές. Είχαμε αντίθετη φορά σκέψης. Λέγαμε ότι η χώρα πρέπει να κλείσει, πρέπει να περάσουμε στα βήματα εκτός μνημονίου πια, αφού το πρόγραμμα λύγει. Πρέπει η πιστωτική γραμμή, η οποία θα εξασφαλίσει τους επενδυτές και η οποία δεν προβλεπόταν και δεν προβλέπεται για να καλύψει ελλείμματα. Έτσι. Ναι, ότι θα πρέπει να συνοδευτεί με ένα κείμενο συμφωνίας που δεν είναι μνημόνιο και ότι η χώρα κάνει το επόμενο βήμα. Και αφού τα κάνει αυτά, με αυτά τα δεδομένα θα πάμε για εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας στη συνταγματική προθεσμία. Για να πω την αλήθεια, και εγώ εκεί είχα μείνει, κύριε Λοβέρδο. Για να πω την αλήθεια, και εγώ εκεί είχα μείνει. Ναι. Και σωστά δεν είναι. Το σκεφτόμασταν όλοι αυτό το Σεπτέμβριο, τον Οκτώβριο. Τον Νοέμβριο άρχιζε λιγάκι να κλονίζεται η προοπτική αυτή, γιατί υπήρχαν ορισμένες σκέψεις από την πλευρά της Τρόικας, οι οποίες άλλες είναι ως συνήθως υπερβολικές, άλλες ήταν λογικές. Θέλω να σας πω τη μία λογική, ότι στους ειδικούς μας σχεδιασμούς που βγάζαμε συμπεράσματα για το χρηματοδοτικό κενό το ενδεχόμενο του 2015, υπήρχαν τα δεδομένα πάνω στο τραπέζι που προκύπτουν από διάσυστα στοιχεία, Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα λόγου χάρη, με πρόβλεψη ανάπτυξης 2,9% έως 3,1% ή και 3,3%. Αυτή είναι μια πρόβλεψη της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, η οποία αμφισβητείται εντόνως, κύριε Υπουργέ. Αμφισβητείται, ξεαμφισβητείται, είναι η Ευρωπαϊκή από την Κεντρική αντιπολίτευση, Τράπεζα. από διεθνείς οργανισμούς, έτσι. Από τον ΟΣΑ και τα λοιπά. Παρακαλώ. Επιτρέψτε μου. Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα στη μία πλευρά της ζυγαριάς και ο ΟΣΑ στην άλλη πλευρά της ζυγαριάς. Η ζυγαριά γέρνει υπέρ της Ευρωπαϊκής Κεντρικής Τράπεζας, γιατί είναι ένας πάρα πολύ αξιόπιστος θεσμός τραπεζικός μετόχων. Να σας θυμίσω ότι υλοποιήσατε εργαλειοθήκη ΟΣΑ. Δεν μπορώ έτσι. Εγώ βγήκα για να κάνω μία αναφορά στις εξελίξεις. Αν είναι σε κάθε μία φράση να υπάρχει ένα βραχικύκλωμα και να πρέπει να την εξηγώ, θεωρώ ότι. Προσπαθούμε να κάνουμε ζωντανό το διάλογο, κύριε Υπουργέ. Ο κύριος Αναγνωστάκης τα ζωντανά τώρα και τα αυτά είναι για συζητήσεις έξω από τη σοβαρότητα. Τα ζωντανά. Εδώ πέρα πρέπει αυτός που μας ακούει να καταλάβει. Συνάδελφός σας είναι, ο κύριος Αναγνωστάκης είναι, κύριε Λοβέρδο. Μπορεί να είναι, τον ξέρω και τον βλέπω και τον εκτιμώ και το ξέρει. Αλλά η αντιπαράθεση, όταν τουλάχιστον δεν είμαι εκεί, δεν έχει κανένα νόημα, είναι άδικη για μένα. Εγώ θέλω να εκφράσω ένα σκεπτικό. Όταν εκτιμά κάτι η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα, είναι εκτίμηση τράπεζας μετόχων και όχι διεθνής οργανισμός. Όποιος ξέρει λίγο από την αγορά καταλαβαίνει τι λέω. Αυτή η πρόβλεψη όμως, που είναι σταθερή, για μας που ξέρουμε και τα πράγματα, για αυτούς που ελέγχουν την πορεία των οικονομικών, είναι αρνητική μεταβλητή. Τι σημαίνει αρνητική μεταβλητή? Είναι ότι είναι μια εκτίμηση που μπορεί να μην γίνει. Γιατί σου λέει, αν έχετε εκλογές, κάτι τέτοιο δεν μπορεί να προκύψει. Και λογικό είναι. Άμα χάναμε τους δύο πρώτους μήνες του προπολογισμού του 2015, περιμένοντας να εκλέξουμε πρόεδρο μετά τη συμφωνία με την Τρόικα, που δεν υπήρξε. Και μετά μπαίναμε στις ψηφοφορίες. Και μετά μπαίναμε στο μήνα προετοιμασίας των εκλογών, θα φτάναμε Απρίλιο, το 1/3 του έτους δηλαδή, και θα ήμασταν στον αέρα. Αυτή η επιγενόμενη δυσκολία αναδίπλωσε το σχεδιασμό και οδήγησε σε μια άλλη λογική, ότι πρώτα έρεται η αμφιβολία για την πολιτική σταθερότητα της χώρας με εκλογές ή με εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, όπως εμείς πιστεύουμε ότι θα γίνει, και στη συνέχεια κλείνει το πρόγραμμα. Γι' αυτό και η προθεσμία, η παράταση ήταν δίμηνη και δεν ήταν τρίμηνη ή εξάμηνη, όπως ακούγαμε στην αρχή. Κύριε Υπουργέ, δίμηνη παράταση για μια κυβέρνηση η οποία μπορεί να συνεχίσει έχει μια λογική, προλαβαίνει. Για μια κυβέρνηση καινούρια, εάν δεν έχουμε εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, προλαβαίνει μέσα σε 2 μήνες να σταθεί? Αυτό ας το εκτιμήσει οποιοσδήποτε κάνει συζήτηση για το θέμα. Εμένα το μυαλό μου είναι πού. Και σε λίγη ώρα, κύριε Σκάλκο, που θα έχω εδώ την συνεδρίαση της ηγεσίας του Υπουργείου Πολιτικής και Διοικητικής, είναι κάτι που κάνω 1 με 2 φορές κάθε εβδομάδα. Η γραμμή που θα δώσω είναι ότι εκτελείται το πρόγραμμα το οποίο έχουμε οργανώσει ώρα προς ώρα. Εγώ δεν συζητάω ενδεχόμενα εκλογών, όσο και αν πιέζουμε από το δημόσιο διάλογο. Εγώ συζητάω ένα ενδεχόμενο, αυτό που συμφέρει τη χώρα.
Αυτό που συμφέρει τη χώρα είναι εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας και συνέχιση μιας πορείας επιστροφής στην ευημερία, πρώτο βήμα της οποίας είναι το 2015. Δεν συζητάω κάτι άλλο. Γιατί όταν ξέρεις ότι το 1 τρίτο των πολιτών ευημερία, αλλά τα 2 τρίτα δυστυχούν, και όποια ελπίδα κι αν έχουν αυτοί οι οποίοι έχουν πρόβλημα με την ανεργία ή με τη φτώχεια, έρεται μόνο με τους σχετικούς ρυθμούς ανάπτυξης, με μαγικά κόλπα και με κουβέντες δεν έρεται. Σύμφωνα. Ναι, τους οποίους επίσης, τα λόγια, Υπουργέ, τους οποίους όμως τους υποσχεθήκατε εσείς στην κυβέρνηση, δεν τους έχει δει ακόμα, παρά κάτι ελάχιστα. Δηλαδή η κατάσταση παραμένει και αυτό που σας κατηγορεί η άλλη πλευρά, η αξιωματική αντιπολίτευση, ότι έχετε φέρει ανθρωπιστική καταστροφή με αυτό που έχετε ακολουθήσει πρώτον. Και δεύτερον, ο κόσμος επίσης θα ήθελε να ξέρει, γιατί είπατε κι εσείς είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο εκλογών, ότι αυτό που θα συνεχίσει... Είπα εγώ ότι είναι ανοιχτό το ενδεχόμενο. Όλα τα σενάρια είναι πάνω εκεί. Εσείς είπατε ότι πιστεύετε ότι θα βρείτε τους 180. Είπα ότι πιστεύουν στην Τρόικα ως αρνητική μεταβλητή το 3% ανάπτυξης, επειδή μεσολαβεί εκλογή του Προέδρου της Δημοκρατίας που καθένας κάνει σενάρια. Ναι. Έτσι λένε. Και άρα οι εκλογές για αυτούς είναι ένα ενδεχόμενο. Για μένα πιστεύω ότι θα πριτανεύσει το συμφέρον της χώρας. Και στη Βουλή και στο λαό που θα δημοσκοπείτε. Το συμφέρον της χώρας λέτε ότι είναι... Ο κύριος Δήμας δηλαδή θα συγκεντρώσει τις 180 ψήφους, κύριε Υπουργέ, αισιοδοξείτε? Αυτός είναι ο στόχος. Αυτός είναι ο στόχος. Επίσης... Εσείς θέλετε να μην τις συγκεντρώσετε? Όχι, θέλω την δική σας αξιολόγηση. Είναι ένα πρόσωπο το οποίο έχει διείσδυση σε άλλους χώρους για να συγκεντρώσει τις ψήφους, τις απαιτούμενες? Κοιτάξτε, εχθές ο κύριος Δήμας με πήρε να με ευχαριστήσει, γιατί σε ανύποπτο χρόνο, το καλοκαίρι, στις συζητήσεις που γίνονταν, εγώ ποτέ δεν έκανα μικρομεγαλισμούς να κάνω αναφορές σε πρόσωπα που θα είναι υποψήφια. Αυτά θα τα κανονίσει από την πλευρά τη δική μας ο κύριος Βενιζέλος. Δηλαδή, αυτά τα κάνουν οι αρχηγοί των κομμάτων και αν θέλουν συμβουλεύονται και τα στελέχη των κομμάτων. Δεν μικρομεγάλισα ποτέ μου. Αλλά σε συζητήσεις που κάναμε με δημοσιογράφους, σε συνεντεύξεις στο περιθώριό τους και ποτέ μπροστά, όταν έλεγα ότι αυτή η Βουλή, αφού ο κύριος Κουβέλης κρατάει αυτή τη στάση, μόνο με κεντριοδεξιά υποψηφιότητα μπορεί να κάνει εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας, με ρωτούσαν για το προφίλ, έλεγα τα χαρακτηριστικά του και όλοι οι δημοσιογράφοι πάντα θέλετε κάτι πιο απτό. Όταν έφταναν σε πρόσωπο, τους έλεγα χαρακτηριστικός είναι ο Σταύρος Δήμας. Αυτό κάποια στιγμή βγήκε. Γι' αυτό ο άνθρωπος με πήρε να με ευχαριστήσει για αυτή τη σκέψη. Εγώ του είπα ότι έχετε χτίσει μια φυσιονομία αξιοπρεπή εδώ και πάρα πολλές δεκαετίες. Ήμουν υπεύθυνος περιβάλλοντος του ΠΑΣΟΚ όταν ήταν επίτροπος και ξέρω τι αγώνα είχε κάνει ως επίτροπος της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Πιστεύω ότι είναι ένας άνθρωπος με δραστηριότητα εκτός και εντός Ελλάδας και γι' αυτό νομίζω ότι είναι μια πάρα πολύ καλή υποψηφιότητα, Υπουργέ, που θα δημιουργεί επένους για τη χώρα και όχι μομφές. Ωραία. Για να καταλάβουμε όμως και κάτι άλλο το οποίο είναι πολύ κρίσιμο. Και επειδή έχουμε αντιληφθεί ότι την ιστορία αυτή, την οποία μας την εξηγήσατε ως σκεπτικό και κρίνω νομίζω ότι είναι λογικό. Να έρθει λοιπόν η διαδικασία εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας πολύ πιο νωρίς από αυτό που ήταν αρχικά σχεδιαζόμενο, έχει να κάνει με αυτό το πακέτο το οποίο ήρθε πάνω στο τραπέζι από τους εταίρους και είπε η κυβέρνηση αυτή, κοιτάξτε να δείτε, εγώ αυτό το πακέτο δεν μπορώ να το αντέξω. Θα πάω να προκαλέσω, να δω τι θα γίνει με την προεδρική εκλογή, που είναι βούληση, νοπή και αυτή, λοιπόν, ή διαφορετικά σε εκλογές. Και για τον κόσμο, κύριε Λοβέρδο, και για τον κόσμο είναι κρίσιμο να καταλάβει τι είναι αυτό το πακέτο το οποίο παραμένει ανοιχτό. Στην ομιλία μου στη Βουλή, την Κυριακή, πριν τις εξελίξεις αυτές, είπα ότι είμαι καθηγητής του Δημοσίου Δικαίου. Έχω δικαίωμα να ερμηνεύω και δημόσια το Σύνταγμα. Πάντα έλεγα ότι αυτές οι ακροβασίες για εξάμηνες, για πριν 6 μήνες από την λήξη της θητείας του Προέδρου, εκλογή νέου Προέδρου Δημοκρατίας, είναι τραγικές. Είναι εκτός Συντάγματος. Το Σύνταγμα ορίζει ότι 1 μήνα πριν λήξει η θητεία του εν ενεργεία είναι η καταληκτική ημερομηνία για να γίνει η εκλογή του καινούριου. Και όταν λέει τουλάχιστον 1 μήνα, μια πολύ λογική προσέγγιση λέει ότι ένα βραχύ χρονικό διάστημα προηγουμένως, 1-2 μηνών, ανήκει μέσα στις συνταγματικές προθεσμίες. Αυτό το έλεγα από τη δεκαετία του 90, όταν είχε εμφανιστεί τότε ένα ενδεχόμενο, όπως το έλεγαν, δίδυμων εκλογών.
Αυτή την άποψη υποστήριξα και τώρα με μεγάλη σταθερότητα και σε πείσμα και πολλών συντρόφων μου. Το έκανα και το 2009 αυτό. Τι είπα στη Βουλή την Κυριακή? Ότι είμαστε μέσα στα όρια της συνταγματικής προθεσμίας. Αφού είμαστε μέσα στα όρια της συνταγματικής προθεσμίας, είπα γρήγορα εκλογές για πρόεδρο Δημοκρατίας. Ναι. Να μην χαθούν οι εβδομάδες και οι μήνες του 2015 με εκλογολογία. Η απόφαση του Πρωθυπουργού και του Αντιπροέδρου της κυβέρνησης έφεραν τα πράγματα στις 17 του μηνός, τώρα δηλαδή. Και θεωρώ και συνταγματικά 100% μέσα στο πλαίσιο αυτή την επιλογή και τακτικά, από πλευράς πολιτικής τακτικής δηλαδή, πάρα πολύ έξυπνη, γιατί ευνηδίασε και ολόσωστη επί της ουσίας, όλους μας ευνηδίασε, γιατί αφήνει όλο το χρόνο του 2015 ανοιχτό. Εσείς, κυρία Χριστοφιλέα, τώρα είπατε ένα σενάριο εξήγησης γιατί φτάσαμε εκεί, το οποίο δεν συμφωνεί. Και έχετε δικαίωμα φυσικά. Να τα αφήσουμε τα σενάρια. Μπορείτε να μας πείτε, Υπουργέ, το θέμα της διαπραγμάτευσης και το θέμα του πακέτου είναι αυτό που περιμένει τον κόσμο? Μου λέτε πριν από λίγο και μου επαναλαμβάνετε τώρα, ίσως ανεπίγνωτα, ο κόσμος, σκληρά μέτρα που έρχονται μετά την εκλογή του Πρόεδρου της Δημοκρατίας, να τον βγάλουμε πριν για να τσακίσουμε τον κόσμο μετά. Αυτό το σενάριο μου λέτε. Ναι. Εγώ δεν σας είπα αυτό όμως. Εγώ σας είπα ότι η διαπραγμάτευση κρατούσε και μαζί με τον κύριο Οικονόμου, όπως ο ίδιος λέει τώρα, πηγαίναμε σε μια λογική να το κλείσουμε το πρόγραμμα και μετά να πάμε σε εκλογή Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Και στη συζήτηση, και τώρα σας μιλάω με τα λόγου γνώσεως, γιατί κάθε μέρα που περνούσε, εγώ ενημερωνόμουν από το Οικονομικό Επιτελείο της Κυβέρνησης για το ποιο είναι το ημερήσιο διακύβευμα. Και προέκυπτε, κυρία Χριστοφιλέα, όχι αυτό που λέτε, προέκυπτε μία διαφορά στους αριθμούς του χρηματοδοτικού κενού με κριτήριο τις εκτιμήσεις της μιας και της άλλης πλευράς, ημών δηλαδή των Ελλήνων και της πλευράς των δανειστών. Ναι. Εμείς λέγαμε για 500 εκατομμύρια χρηματοδοτικό κενό και αντέτειναν ένα μεγαλύτερο ποσό που πήκυλε από εβδομάδα σε εβδομάδα. Ναι. 2,5-3 και φτάσει δις. Ανάπτυξης δεν είστε εσείς. Το δημοσιονομικό κενό. Με ποιο κριτήριο προέκυπτε η δική τους αμφιβολία? Με διάφορα, αλλά με πρώτιστο το ότι δεν μπορώ να στηριχθώ στο τι θα παράξει από πλευράς ακαθάριστου εγχωρίου προϊόντος. Εντάξει, είναι τα τεχνικά θέματα τώρα, κύριε Υπουργέ. Εντάξει, έχουν αυτά τη σημασία. Ακούστε, το τι θα προκύψει ως ΑΕΠ από το 3% της αύξησης, της ανάπτυξης δηλαδή, με συνέπεια τι θα μπει στο Δημόσιο Ταμείο ως φόρος, τι θα μπει στα ασφαλιστικά ταμεία, αφού αυτή η ανάπτυξη είναι μεταβλητή με αρνητικό πρόσημο αν γίνουν εκλογές. Αυτό σας το είπα και στην αρχή. Σύμφωνοι. Η φορά της σκέψης δεν είναι, κύριε Σκάλκο, να ξεφύγουμε από τον Πρόεδρο τώρα για να επιβάλλουμε μέτρα. Είναι να βγούμε από αυτή τη δυσκολία και την ανασφάλεια για να κάνουμε εκείνη τη διαπραγμάτευση με πολύ πιο σταθερούς όρους από τη δική μας πλευρά. Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, πριν να κλείσουμε, μια κουβέντα και για το θέμα το μεγάλο, το οποίο έχει προκύψει πια, με τον Νίκο Ρωμανό. Κυρία Χριστοφιλέα, είμαι Υπουργός Παιδείας και με πάρα πολλές ευαισθησίες στα θέματα αυτά. Πριν έρθει όλη η ελληνική κοινωνία σε επαφή με το θέμα Νίκος Ρωμανός, υπήρχε άλλο θέμα με άλλο απεργό πείνας, έναν έγκλειστο για εγκλήματα της 17 Νοέμβρη, ο οποίος είναι 11 χρόνια έγκλειστος. Τον Ηρακλή Κωστάρη λέτε. Ο οποίος έχει, ακριβώς τον κύριο Κωστάρη, ο οποίος έχει κρατήσει μια πορεία ζωής με στόχο την επάνωδό του, παντρεύτηκε, έκανε 2 παιδιά, σπούδασε στα ΤΕΗ, τελειώνει και μου έγραψε ένα γράμμα ο δικηγόρος του, δεν συγκρατώ το όνομά του, όπου μου τα είπε όλα αυτά και μου είπε γιατί, επειδή ένας δραπέτης παραβίασε το πενθήμερο, εννοούσε τον ξηρό, γιατί όλοι οι άλλοι να το πληρώνουν αυτό? Γιατί και πράγματι είναι μια δημαγωγία, ναι, αλλά δεν είναι σωστό αυτό. Βεβαίως δεν είναι σωστό. Να μην σου φύγει κανένας. Θα ψηφίσαμε όμως, κύριε Χριστοφιλέα. Ή να τιμωρηθεί αυτός που έφυγε, όχι να την πληρώνουν όλοι οι υπόλοιποι. Αυτά της ψυχολογίας μέτρα αντίδρασης δεν είναι σωστά. Ειδικά στο σοφρονιστικό σύστημα. Έπρεπε να πείσετε τον Υπουργό Δικαιοσύνης, κυρία Υπουργέ Παιδείας. Συγγνώμη, αλλά δεν μπορώ τώρα. Ενίσταμε. Έπρεπε να πείσετε τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Χθες δόθηκε μάχη τόσο από την αντιπολίτευση. Ναι, αλλά τώρα με συγχωρείτε, δεν μπορείτε εσείς να ισχυρίζετε αυτά και να συμβαίνουν άλλα χθες το βράδυ στην Ολομέλεια της Βουλής, στην οποία ήμουν παρόν. Από τις απόψεις μου.
Θα πω τις απόψεις μου. Ακούστε. Απίτησα λοιπόν εγώ γραπτός στον εκπρόσωπο του κ. Κωστάρη και του είπα ότι η δική μας γραμμή είναι η έγκλειστη να δίνουν εξετάσεις. Έχουμε παράσχει ως Υπουργείο όλες τις προϋποθέσεις. Φέτος είχαμε επιτυχόντες. Τους επισκέφθηκε ο Γενικός Γραμματέας του Υπουργείου που είχε την ευθύνη, ο κ. Κυριαζής, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, ο κ. Αθανασίου. Και αφού τους επιτρέπεις να μπουν, πρέπει να εξασφαλίσεις και τη δυνατότητά τους να σπουδάσουν. Στήριξα λοιπόν το αίτημα Κωστάρη όσο δεν γινότανε. Δημόσια, με σαφήνεια και γραπτός. Πού το υποστήριξα? Είχαμε μετά το θέμα Ρωμανού που δεν είναι το ίδιο. Έχει ιδιαιτερότητες. Ναι. Εκεί στη Βουλή, στην ομιλία μου επί του προπολογισμού, για 10η φορά στο δημόσιο λόγο, αλλά στη Βουλή αυτή τη φορά, που είναι το πιο βαρισίμαντο βήμα του δημόσιου διαλόγου, είπα ότι το Υπουργείο Παιδείας θέλει να έχει αυτή η υπόθεση μια ευτυχή κατάληξη. Όποια και αν είναι η ρύθμιση της τροπολογίας, το είχα πει και στον κύριο Αθανασίου αυτό, δεν μπορεί να έρει την δυνατότητα πενθήμερης άδειας, αρκεί ο έγκλειστος να τη δικαιούται. Και εμείς, ως Υπουργείο, πέρα από το τι θα λένε οι νόμοι, θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να συμπτύξουμε εξεταστικές περιόδους σε 3 μέρες. Όλα τα μαθήματα σε 3 μέρες. Για να τα δίνει ένας έγκλειστος. Να μην χρειάζεται να παίρνει κάθε μέρα και επί 1 μήνα άδειες. Θα κάνουμε ό,τι μπορούμε να διευκολύνουμε. Λοιπόν, άλλη μια περίπτωση, δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί. Είπα μάλιστα, κυρία Χριστοφυλέα, κυρία Χριστοφυλέα και μία φράση. Όποιος αφήσει αυτό το παιδί να πεθάνει, είναι το κρίμα στο λαιμό του. Αυτό είχα πει. Στη Βουλή το είπα. Ναι. Λοιπόν, για να κλείσουμε, κύριε Υπουργέ. Απλώς επειδή εσείς είστε στην κυβέρνηση και ως Υπουργός φαντάζομαι ότι μπορείτε να επηρεάσετε περισσότερο από εμάς που είμαστε εδώ. Αυτό κάνουμε και τώρα που μιλάμε. Αυτό λέμε για το λαϊκισμό του ΣΥΡΙΖΑ, καλό είναι να είμαστε συγκεκριμένοι. Ποιος να πάρει το λατρήμα? Κυρία Πατεανάκου, όσοι είναι εξ επαγγέλματος δημαγωγοί και στα πρόθυρα του να τρελαίνονται, ας το κάνουν. Εγώ λέω τι πρακτικά πρέπει να γίνει για να υπάρξει στο πουστί. Λοιπόν, όχι να μας διευκρινίσετε ποιοι είναι στο λαιμό τους. Παρακαλώ για να κλείσουμε. Κάποιοι παίζουν με αυτά τα ζητήματα και η κοινωνία τρελαίνεται. Ακούει και τρελαίνεται. Μα είναι φανερό. Μα τρελαίνεστε για δεύτερη φορά. Είναι φανερό. Η κοινωνία τρελαίνεται. Να μας διευκρινίσετε λοιπόν. Το γεγονός ότι κάποιος είναι υπουργός έχει και αυξημένες ευθύνες να διαιτιολογεί αυτό που λέει. Σωστό. Λοιπόν, όμως το αιτιολογήσετε. Γι' αυτό και δίνουμε μία μάχη. Και λέω τώρα. Όλοι δίνουμε την ίδια μάχη, από την ίδια πλευρά είμαστε. Το κρίμα ποιος θα το πάρει? Μετά την τροπολογία που έγινε από το ΠΑΣΟΚ, μετά την τροπολογία που έγινε χθες το βράδυ από το ΠΑΣΟΚ, θεωρώ ότι υπάρχει μια δυνατότητα εκτόνωσης της κατάστασης. Και θεωρώ ότι ήταν μια πάρα πολύ χρήσιμη ενέργεια αυτή από την κοινοβουλευτική ομάδα του ΠΑΣΟΚ. Ελπίζω και μάχομαι, και αυτό πρέπει να γίνει, και σε κάποιους που βιάστηκαν να πούν ότι έχουμε όψιμες συμπεριφορές ως ΠΑΣΟΚ, θυμίζω ότι μαζί με τον κύριο Κουβέλη το 2006 είχαμε καταθέσει ερώτηση στον τότε Υπουργό Δημόσιας Τάξης για τα θέματα υγείας του Σάβα Ξηρού. Δηλαδή έχουμε μια γραμμή δικαιοκρατική που είναι πίσω από τον τίτλο «Η δημοκρατία δεν εκδικείται». Λοιπόν, κύριε Υπουργέ, ευχαριστούμε πολύ. Μισό λεπτό, γιατί είναι και ένα άλλο πολύ σοβαρό θέμα. Το αναδεικνύει σήμερα ο ελεύθερος τύπος, Υπουργέ, δεν ξέρω αν έχετε ενημερωθεί. Είναι ο Γιάννης Τσαπρούνης εδώ για ένα παιδί με λευκαιμία, στο οποίο έκοψαν το σχολείο. Κύριε Υπουργέ, εγώ απλά θα ήθελα να σας επιστήσω την προσοχή, επειδή λέτε ότι έχετε και ευαισθησία. Υπάρχει ένα παιδί στη Θεσσαλονίκη, μαθητής δημοτικού, στο οποίο πήγαινε ο δάσκαλος στο σπίτι του, γινόταν κατοίκον διδασκαλία, πάση από λευκαιμία, και σταμάτησε ο δάσκαλος να πηγαίνει στο σπίτι. Με εντολή, γιατί έπρεπε να πάει να καλύψει κάποια άλλη θέση. Θα ήθελα να το κοιτάξετε. Είναι όλο το ρεπορτάζ στην εφημερίδα και είμαστε στον ελεύθερο τύπο, κύριε Υπουργέ. Λοιπόν, καλημέρα, να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Έχουμε το θεσμό της παράλληλης στήριξης. Δεν ξέρω τι διακοπή υπήρξε στη λειτουργία αυτού του θεσμού για το συγκεκριμένο παιδί. Θα το δω αμέσως μετά. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλημέρα, Υπουργέ.